Γεια σας ρε παιδες, εδώ Κώστας. Δεν ξέρετε πόσο χαρούμενος είμαι. Σε 2 μέρες γάμισα 2 μουνάρες πραγματικά. Αυτή η σελίδα milfakya.com είναι το κάτι άλλο. Ο τύπος έδωσε το διαμέρισμα το Airbnb. Για να δω τι ψάχνει εδώ. Πού είσαι ρε μεγάλε? Τι έγινε? Γεια σου ρε Άρη. Τι κάνουμε εδώ? Καλά αγόρι μου, αλλά ξέρεις, εδώ χθες λίγο το έκανα διαφορετικό το θέμα. Δηλαδή? Ξέρεις, δεν ήταν η γκόμενά μου το η σπίτι. γυναίκα. Το σπίτι τέλειο. Όλα καλά. Ναι, η γκόμενα λίγο. Γι' αυτό σε στείλα, γιατί θέλω οπωσδήποτε να διανύσω. Την έβγαλα από μια σελίδα milfakya.com. Ρε φίλε, αυτή έχεις υποβγεί κι εγώ. Τι ξέρεις? Ναι, η σελίδα του, αφού χτες ήμουνα με ένα κομμενάκι από εκεί πέρα να με. Καλά, δεν είναι τα καλύτερα μηνάκια εκεί. Άμα θέλετε κι εσείς τίποτα να γαμίσετε, milfakya.com. Κοίτα εδώ ένα μωρό.